ΣΑΕΚ Γιαννιτσών. Τεχνικός μηχανοτρονικής οχημάτων. Τεχνικός εσωτερικών ηλεκτρικών εγκαταστάσεων. Τεχνικός φαρμάκων καλλιτικών και παρεμφερών προϊόντων. Διασώστης πλήρωμα ασθενοφόρου. Στέλεχος υπηρεσιών εφοδιαστικής αλυσίδας. Λογιστικά. Τεχνικός εφαρμογών πληροφορικής. Τεχνικός αισθητικής τέχνης και μακιγιάζ. Τεχνικός κομμωτικής τέχνης. Τεχνικός αισθητικός ποδολογίας, καλοπισμού νυχιών και ονυχοπλαστικής. Βοηθός παιδαγωγών πρώιμης παιδικής ηλικίας. Τεχνικός αρτοποιίας, ζαχαροπλαστικής. Τεχνικός μαγειρικής τέχνης, αρχιμάγειρας. Βοηθός φαρμακείου. Τεχνικός δικτύων και τηλεπικοινωνιών. Τηλεφωνήστε μας στο 23820833355 και 238205101. Σπούδασε επάγγελμα.